παίκτες του Κωνσταντίνκοβιτς. Γιούλ πίσω από το σκριν του Ρέγγες. Τόμιτς για τον Ροντρίγκεθ. Από την κορφή της ρακέτας αυτό. Δοκιμάζει ένα δύο πόντου και δημιουργεί σκορ στον αγώνα. Με τον Εστερόβιτς και το κάρφωμα του τελευταίου για το 6-4. Εόντοσιτς παίρνει διαδοχικά σκριν και τώρα θα υποθέσει σε επιθετικό φάουλ. Σπανούλη. Ο Ολυμπιακός που χάνει την επίθεση. 3:40 για να λήξει πρώτη περίοδος. Με τη Ρεάλ στην επίθεση είναι κακό. Κοντό το σούτ από τον Ροντρίγκες, όμως θα πάρει η Ρεάλ την μπάλα και πάλι νέα 24 δευτερόλεπτα για την ομάδα του Ετόρε Μεσίνα σε ένα γήπεδο που δεν είναι γεμάτο. Απόρρια και της κακής πορείας μέχρι τώρα της Ρεάλ Μαδρίτης. Η Ρεάλ στην επίθεση, ο Τόμιτς ζητάει την μπάλα, θα δώσει το screen όμως. Για 2 είναι άστοχο το σούτ, όμως ο Ολυμπιακός θα χάσει και πάλι το αμυντικό rebound. Νέα επίθεση για την ομάδα του Μεσίνα. Με τον Ροντρίγκες στη γωνία, είναι έστοχο το τρίποντο για την ομάδα της Ρεάλ Μαδρίτης. 15-6 από τον Σέρ. 9 δευτερόλεπτα για την επίθεσή της. Ροντρίγκες προσποιείται. Ρέγγες είναι εύστοχος. Βρέθηκε μόνος του από τα 6 μέτρα και ευστόχησε 30-24. 4 πόντοι για τον Φελίπε Ρέγγες στο σημερινό παιχνίδι. Χαλπερίν για τον Ολυμπιακό που παίζει επίσης με Τεόντοσιτς, Κέσελ, Μαυροκεφαλίδη και Μπουρούση. Ο Βασίλης Σπανούλης είναι στον πάγκο. Πολύ δύσκολη πάσα πήγε να περάσει ο Τεόντοσιτς και ευνηδιασμός για την Ρεάλ Μαδρίτης. Το χάνει το καλάθι αρχικά ο Ροντρίγκες, αλλά ο Ρέγγες έρχεται σαν τρέιλερ, θα πάρει το rebound, θα πετύχει το καλάθι για την Ρεάλ Μαδρίτης. Παίζει η Ρεάλ Μαδρίτης, εδώ ο Μαυροκεφαλίδης θα χάσει ένα φαινομενικά εύκολο καλάθι. Το σκορ είναι στο 35-27. Τόμιτς είναι εξαιρετική assist του Ροντρίγκες στον Άντε Τόμιτς. Η διαφορά και πάλι στους 10. 37-27 στην Κάχα Μάτζικα όσον αφορά το πρώτο ημίχρονο. Στην απευθείας μετάδοση της ΝΕΤ. Τάκερ με αντίπαλο τον Χαλπερίν. Σέρχιο Ροντρίγκες από τα 6 μέτρα δεν θα λαθέψει. 39-31 η Ρεάλ Μαδρίτης στο συν 8. Ευνηδιασμό της Ρεάλ. Ροντρίγκες για 3 θα ευστοχίσει. 42-31 η Ρεάλ Μαδρίτης και πάλι σε διψήφιο αριθμό του Ολυμπιακού. Ο Γιούλ έχασε τον Σπανούλη, αυτός έδωσε μια πάσα στον Νίλσεν, νέα πάσα έξω από τον Αυστραλό. Κλέβει ο Ροντρίγκεθ, ευνηδιασμός για την Ρεάλ, 2 εύκολοι πόντοι για το Σέρχιο Γιούλ και 44-34. Η Ρεάλ έχει διαβάσει νωρίτερα ο Ρέγγες και το καλάθι που πέτυχε για το 46-36. Ακολούθησε το φάουλ του Παπα-Νικολάου που πιέζει τώρα την επαναφορά του Σουάρεθ για τον Ροντρίγκεθ. Ροντρίγκεθ από την κορφή της ρακέτας ευστοχή στο συν 12 η Ρεάλ. 48-36 στους 9. 211-14 βολές, 15-41 δίποντα, 3-11 τρίποντα. Ροντρίγκεθ περνάει το Σπανούλη που όμως παίζει καλή άμυνα και αλλοιώνει την προσπάθειά του. Σπανούλης, φάουλ αντιαθλητικό από τον Καρμπαχώσα, δίνεται από τους διαιτητές εν μέσω αδικαιολόγητων αποδοκιμασιών, γιατί αν δούμε replay ο Γκαρμπαχώσα έχει κάνει ποδοσφαιρικό τάκλινγκ πάνω στον Σπανούλη. Εδώ είναι η φάση, η σταυρωτή τρίπλα του Σπανούλη και κοιτάξτε το ποδοσφαιρικό τάκλινγκ του Γκαρμπαχώσα, καθαρό αντιαθλητικό φάουλ πάνω στο Σπανούλη και απορώ γιατί αποδοκιμάζουν οι φίλοι της την διαφορά. Αλλά ακόμα υπάρχει πολύς δρόμος. Ο Γιούλ επαναφέρει. Ο Τάκερ με τον Παπαλουκά και ο Ροντρίγκεθ με τον Τεόντοσιτς. Περνάει ο Ροντρίγκεθ, κόβεται από τον Μαυροκεφαλίδη αλλά με φάουλ και αποκτά δικαίωμα για βολές τώρα. Πέρασε εύκολα στο ένα. Ροντρίγκεθ περνάει και πάλι από τον Τεόντοσιτς. Ξαναβγαίνει πάνω του ο Μαυροκεφαλίδης. Ροντρίγκεθ κάνει ό,τι θέλει την άμυνα του Ολυμπιακού. Πασάρει στον Φίσερ που πετυχαίνει καλάθι, παίρνει κεφάλαιο από τον Παπαλουκά. Να εδώ ο μεγάλος πρωταγωνιστής, ο Σέρχιο Ροντρίγκεθ. Έχει δημιουργήσει πολλές φορές πολύ σωστά τις προϋποθέσεις για εύκολα καλάθια δικά του αλλά κυρίως των συμπαικτών. 13-15 τώρα, ξανά στο συν 14 η ισπανική ομάδα. Τεόντοσιτς,
Φάουλ από τον Ροντρίγκεθ. Η προηγούμενη φάση και το φάουλ του Σέρχιο Ροντρίγκεθ. 50-59. Στους 17 πόντους με 3 στα 5 τρίποντα ο Μίλος Θεόντοσιτς. 70-59 μειώνει για τον Ολυμπιακό και μένουν 5,5 λεπτά ακόμα. Ρέγγες πάρα λίγο να χάσει την μπάλα. Πιέζει ο Μαυροκεφαλίδης. Γιούλ ζητάει screen του Φίσερ. Ο Σπανούλης είναι κοντά του. Ο Γιούλ πίσω από το screen του Φίσερ. Ο Μπουρούσης μετά την αλλαγή πιέζει το σουτ που επιχείρησε από τη γωνία, αλλά ο Ρέγγες παίρνει το επιθετικό rebound. Νέα επίθεση για τη Ρεάλ. Ροντρίγκεθ με τον Θεόντοσιτς πίσω από τα σκριν. Ο Γιούλ παίρνει την μπάλα στη γωνία. Στο μεταξύ 79-74 η Ρεάλ κερδίζει τον Ολυμπιακό. Μένει να δούμε με ποιο σκορ θα τελειώσει αυτό το μάτς. Και αν ο Ολυμπιακός προλαβαίνει σε 2:45 να πετύχει μια μεγάλη ανατροπή. Ο Σπανούλης δεν μπόρεσε να σκοράρει ούτε με αυτό το lay-up μετά το μπάσιμο που πραγματοποίησε. Στην άλλη πλευρά του γηπέδου ο Ροντρίγκεθ πετυχαίνει 2 εύκολους πόντους. Η Ρεάλ ανεβάζει τη διαφορά στους 13. Πίσω από το σκριν του Γκαρμπαχώσα. Ξανά Γκαρμπαχώσα με τον Μαυροκεφαλίδη. Ροντρίγκεθ τώρα με τον Θεόντοσιτς. Η σταυρωτή τρίπλα, το lay-up και το καλάθι. Πανέμορφη προσπάθεια από το Σέρχιο Ροντρίγκεθ. Η Ρεάλ για τρίτη φορά στο συν 14. 76-62. Μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο. Θεόντοσιτς παίρνει το φάουλ. Θα εκτελέσει βολές. Και ο Ολυμπιακός τώρα που πρέπει να προσέξει για να μην χάσει και την διαφορά του πρώτου αγώνα. Αυτός είναι πλέον. Πρέπει να πάρει και τη διαφορά πλέον από τον Ολυμπιακό. Είναι στο συν 12. Έχει τη νίκη στα χέρια της. Σέρχιο Ροντρίγκεθ περνάει εύκολα τον Θεόντοσιτς και σκοράρει. 78-64. Ο Θεόντοσιτς είναι πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού και του αγώνα με 21 πόντους, αλλά στην άμυνα είχε φοβερά προβλήματα από τον Ροντρίγκεθ που έφτασε τους 17. Θεόντοσιτς σε άστοχο σουτ 3 πόντων. Rebound από τον Τόμιτς. Φλερτάρει και πάλι με τη διαφορά των 16 πόντων η Ρεάλ. 78-64. 37 δευτερόλεπτα για το τέλος. Ροντρίγκεθ ξαναπερνάει από τον Θεόντοσιτς. Λες και κάνει υγιεινό περίπατο εκεί με εύκολες σταυρωτές τρίπλες στην περιφέρεια. Και όταν πέφτει δεύτερος παίκτης πάνω του για βοήθεια, συνήθως στα 9,5 δευτερόλεπτα, λογικά ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσει να παίξει μια καθαρή άμυνα. Για να δούμε. Δυσκολεύεται ο Γκαρμπαχώσα. Βρίσκει τον Άντε Τόμιτς. Αυτός ο Σέρχιο Ροντρίγκεθ. Δεν κάνει φάουλ όντως ο Ολυμπιακός. Ροντρίγκεθ. Η πάσα έξω. Γκαρμπαχώσα για 3. Θα αστοχίσει ο Παπα-Νικολάου στο rebound. Τέλος του αγώνα. Και βεβαίως μέσα στην γενικότερη άσχημη εμφάνισή του Ολυμπιακός παίρνει κάτι καλό τουλάχιστον στο φινάλε αυτού του αγώνα με την επιλογή του στα τελευταία 9